Υπάρχει σκοτάδι. Φυσικά και υπάρχει σκοτάδι. Εκεί που υπάρχει έλλειψη φωτός. Μου πεις τι είναι φως. Φως είναι η αγάπη. Και όπου υπάρχει αγάπη, δεν υπάρχει το σκότος, το σκοτάδι. Όπου υπάρχει αγάπη, δεν υπάρχει μίσος, δεν υπάρχουν πόλεμοι. Όλα είναι όμορφα, όλα είναι ωραία. Το φως νικάει το σκοτάδι. Όπου υπάρχει αγάπη, όλα ξεπερνιούνται και όλα γίνονται. Και το σκοτάδι σιγά σιγά χάνεται.